Θες να πάω να φέρω την άλλη μπαταρία? Α, δεν το έχεις στη γάτα ρε, Κανούλα. Πιάσ' το μωρί. Ρε, το είδε. Ωπα, δεν έχει κολόνα εδώ. Βαγγέλη, εκεί μην το πας. Δεν θα έχουμε ρεύμα για πολύ ώρα. Μαλάκα. Γάμος μας γιος Βαγγέλη. Σαν κουρά θα γίνεις μπρρρρ. Heli Division. Α, εσύ το έκοψες. Βαγγέλα, δεν πας στη γάτα ρε. Πίσω από τα αμάξι. Πού? Εσύ το κάνεις αυτό? Το έκανε ρε. Πάμε στο κεφάλι. Λες. Είναι και ίδιος. Έχει ακούσει πάρα πολύ. Κανούλα, πιάσ' το! Βλέπεις τώρα να βάζω δεξιά και δεν έχει. Πιάσ' το μωρί! Μετά από τόσες στούμπες και πάλι καλά Βαγγέλη. Γεια σου. Θυμούρ το φάγαμε. Ναι, έρχονταν. Α, χιονούλα, της το πάω τώρα. Έλα μωρί, τράβα τη χιονάτη. Χιονούλα. Χιονούλα. Κανούλα! Άμα αν είσαι πιλότος. Ρε μαλάκα το εμφύλιο ρε πρέπει να. Άμα το έχει. Άμα είναι να πνιγείς. Τα φτερά. Αυτό τα φτερά είναι η προπέλα, είναι το μοτέρ, είναι οι ρόδες είναι. Αστοχία υλικού είναι ρε. Όλοι μας κάνει κανένα κράου το μοτέρ στον αέρα. Κόντρολ μαλάκα Το χάσα. Το χάσα. Το χάσα. Τράβα, τράβα. Το κρεπό. Το χάσα ρε μαλάκα. Μα δεν φαίνεται τόσο ψηλά. Τα ακούω αλλά δεν το βλέπω Βαγγέλη. Α, να το δω. Δεν βλέπει ο μαλάκας. Ωραία προσγείωση. Θα το δεις τώρα. Ακούς. Ό,τι είχε από Μια φορά το έχει κρεμάσει τα σήματα της ΔΕΗ. εδώ ρε πρόκειται το κρέμασε. Κάτι το down το έκανε μόνο του ρε μαλάκα. Πού, πού, πού. Όλο. Δίπλα στο πελάτη.